Αυτό το κεφάλαιο παρέχει πληροφορίες σχετικά με την παραγωγή καλλιεργειών, ως έναν βασικό τομέα του γεωργικού κλάδου. Η επιλογή των φυτών και οι τεχνικές καλλιέργειας αποτελούν βασικές γνώσεις για τους αγρότες, ώστε να στηρίζουν την πρακτική τους. Σε αυτή την ενότητα θα ενημερωθείτε για τις αρωτρέες καλλιέργειες, τις κυπευτικές καλλιέργειες, τις τεχνικές θερμοκηπίου και τα συστήματα αμπελοκαλλιέργειας. Οι αρωτρέες καλλιέργειες καλλιεργούνται σε μεγάλη κλίμακα, για τρόφιμα, ζωοτροφές, έλαια, ίνες και βιομηχανικά υλικά. Η επιτυχημένη καλλιέργεια απαιτεί εξειδίκευση στις τεχνικές φυτών, στον έλεγχο ασθενειών και παρασίτων, καθώς και στις μεθόδους συγκομιδής. Οι σύγχρονες γεωργικές μηχανές και τεχνολογίες ενισχύουν την παραγωγικότητα. Οι αρωτρέες καλλιέργειες κατηγοριοποιούνται σε δημητριακά, εδόδημα όσπρια, βιομηχανικές καλλιέργειες και κτηνοτροφικά φυτά. Τα συστήματα αρωτρέας καλλιέργειας χρησιμοποιούν διάφορες τεχνολογίες για να αυξήσουν την παραγωγικότητα, να μειώσουν την εργασία και να προωθήσουν τη βιωσιμότητα. Η παραδοσιακή γεωργία είναι ένα σύστημα που περιλαμβάνει χειρονακτικές εργασίες, με τη χρήση απλών εργαλείων. Η σύγχρονη γεωργία είναι ένα σύστημα που αυτοματοποιεί τις γεωργικές εργασίες με μηχανήματα, όπως τρακτέρ και θερριζοαλωνιστικές μηχανές. Η γεωργία ακριβίας είναι ένα σύστημα που χρησιμοποιεί GPS, αισθητήρες και απεικόνιση για την αποτελεσματική χρήση των πόρων. Η ολοκληρωμένη διαχείριση παρασίτων είναι μια προσέγγιση που συνδυάζει βιολογικές, πολιτιστικές και φυσικές μεθόδους ελέγχου για τη διαχείριση παρασίτων. Η βιολογική γεωργία είναι μια μέθοδος που περιλαμβάνει την παραγωγή χωρίς χημικές εισρωές, ακολουθώντας αυστηρούς κανονισμούς. Η ανάλυση του εδάφους, η σωστή άρδευση, η διαχείριση ασθενειών και παρασίτων, καθώς και η εξασφάλιση του κατάλληλου χρόνου συγκομιδής, είναι βασικοί παράγοντες πριν από την καλλιέργεια αρωτρέων καλλιεργειών. Ο τομέας της κυπουρικής περιλαμβάνει την παραγωγή και εμπορία φρέσκων φρούτων, λαχανικών, αμπελιών και καλοπιστικών φυτών, καθώς και τη χρήση τους ως πρώτες ύλες για τη βιομηχανία. Οι κυπευτικές καλλιέργειες, οι οποίες είναι σημαντικές για την εθνική οικονομία και αποτελούν πηγή βιοπορισμού για τους ανθρώπους, καλύπτουν ένα σημαντικό μέρος των γεωργικών εκτάσεων παγκοσμίως. Η κυπευτική χρησιμοποιεί διάφορα συστήματα. Η παραδοσιακή καλλιέργεια εδάφους είναι το σύστημα όπου οι καλλιέργειες παίρνονται και αναπτύσσονται απευθείας στο έδαφος. Η καλλιέργεια σε θερμοκήπιο δημιουργεί ένα ελεγχόμενο περιβάλλον που επιτρέπει την παραγωγή όλο το χρόνο. Η καλλιέργεια χωρίς έδαφος είναι μια προηγμένη τεχνική παραγωγής όπου τα θρεπτικά συστατικά των φυτών και το νερό παρέχονται στη ζώνη των ριζών, με τη χρήση διαφορετικών στερεών ή υγρών μέσων, αντί του εδάφους. Η βιολογική γεωργία είναι η διαδικασία καλλιέργειας φυτών με φυσικές μεθόδους, χωρίς χημικά. Οι καλές γεωργικές πρακτικές αναφέρονται σε μια προσέγγιση που βασίζεται σε ορισμένα πρότυπα και πρακτικές, για να εξασφαλιστεί η περιβαλλοντική, κοινωνική και οικονομική βιωσιμότητα της γεωργίας και να βελτιωθεί η ασφάλεια και η ποιότητα των τροφίμων. Είναι σημαντικό να κατανοούμε τα χαρακτηριστικά των φυτών που πρόκειται να καλλιεργηθούν. Παράγοντες όπως η συχνότητα άρδευσης και οι ανάγκες σε λιπάσματα, οι απαιτήσεις σε σκιά ή ηλιοφάνεια, η ανθεκτικότητα στον άνεμο, ή τα ωφέλη από την έκθεση στον άνεμο, η διαχείριση ασθενειών και παρασίτων, η σύσταση και η επιφάνεια του εδάφους και η βέλτιστη χρόνη συγκομιδής είναι κρίσιμες παράμετροι. Η καλλιέργεια υποκάλυψη αναφέρεται σε συστήματα που χρησιμοποιούνται για την παραγωγή φυτών με ελεγχόμενο τρόπο, μειώνοντας τις αρνητικές επιπτώσεις στο περιβάλλον. Ο όρος «καλλιέργεια υποκάλυψη» αναφέρεται στην πραγματοποίηση της παραγωγής σε προστατευτικές κατασκευές, που αποτελούνται από γυαλί ή πλαστικό. Στην καλλιέργεια σε θερμοκήπιο, η παρατεταμένη περίοδος καλλιέργειας αυξάνει τον αριθμό των φυτών που καλλιεργούνται καθ' όλη τη διάρκεια του έτους, επιτρέποντας την καλλιέργεια πολλών συγκομιδών από την ίδια τοποθεσία. Η καλλιέργεια σε θερμοκήπιο υποστηρίζει την ανάπτυξη των φυτών, δημιουργώντας ένα ελεγχόμενο περιβάλλον σε κατασκευές καλυμμένες με γυαλί ή πολυκαρβονικό υλικό. Οι σύραγγες είναι περιοχές καλυμμένες με πλαστικό ή ειδικά υφάσματα, ενώ οι σκιάσεις προλαμβάνουν την καταστροφή των φυτών από την υπερβολική ηλιοφάνεια, καθιστώντας τις αποτελεσματικές σε ζεστά κλίματα. Στη θερμοκηπιακή καλλιέργεια, οι παράγοντες που πρέπει να ληφθούν υπόψη περιλαμβάνουν
τα επίπεδα τεχνολογίας, το κόστος, τον έλεγχο του κλίματος, την αυτοματοποίηση, τη βιωσιμότητα, τις τάσεις της αγοράς και τη διαχείριση παρασίτων. Η αμπελουργία είναι η καλλιέργεια σταφυλιών σε αμπελώνες, που πραγματοποιείται από έναν αμπελουργό. Η αμπελουργία είναι μια σύνθετη γεωργική εργασία, που περιλαμβάνει πολιτιστικές εργασίες και την εφαρμογή τεχνικών καλλιέργειας σταφυλιών, μέχρι την ημέρα της συγκομιδής. Η αμπελουργία αποτελεί τη βάση για την καλλιέργεια και επεξεργασία των σταφυλιών, που είναι απαραίτητα για πολλά προϊόντα διατροφής. Είναι σημαντική, τόσο οικονομικά, όσο και πολιτιστικά, συμβάλλοντας, όχι μόνο στη γεωργία, αλλά και σε τομείς όπως ο τουρισμός και η γαστρονομία. Η αμπελουργία προσφέρει ευκαιρίες απασχόλησης και θεωρείται κρίσιμο στοιχείο πολιτιστικής κληρονομιάς σε πολλές κοινωνίες. Η σωστή διαχείριση διατηρεί τη βιοποικιλότητα, προλαμβάνει τη διάβρωση του εδάφους και υποστηρίζει τη βιώσιμη γεωργία. Τα αμπέλια που καλλιεργούνται με το κατάλληλο ύψος κορμού και σύστημα καλλιέργειας παράγουν πιο ποιοτικά τσαμπιά. Η καλλιέργεια θα πρέπει να λαμβάνει υπόψη τη δυναμική ανάπτυξη της ποικιλίας, την παραγωγικότητα των οφθαλμών και τις κλιματικές και εδαφικές συνθήκες της περιοχής. Αυτός ο κλάδος καλλιέργειας συνήθως περιλαμβάνει τη φύτευση, τη συντήρηση, το κλάδεμα, τον έλεγχο ασθενειών και παρασίτων, την άρδευση, τη λίπανση και τη συγκομιδή. Όλα τα στάδια της καλλιέργειας πρέπει να ακολουθούνται σχολαστικά